Συμβαίνει τόσο στην Καστοριά όσο και στη χώρα μας στο επίπεδο της λαθρομετανάστευσης, καθώς τα νούμερα τα οποία έρχονται καθημερινά, θα λέγαμε, τουλάχιστον σε επίπεδο πανελλαδικό, δείχνουν μεγάλη αύξηση της λαθρομετανάστευσης. Έχουμε τον κύριο Κώστα Αρζουμανίδη στο στούντιο του Δελτίου, είναι μέλος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συνοριακών Φυλάκων. Κύριε Αρζουμανίδη, καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ που είστε σήμερα κοντά μας. Καλησπέρα και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκλησή σας. Να πω πρώτα απ' όλα χρόνια πολλά σε όλους τους συμπολίτες μας, να ευχηθώ υγεία, αισιοδοξία για να γυρίσει ξανά το χαμόγελο στα πρόσωπα. Μακάρι η ευχή σας να γίνει πραγματικότητα, διότι όπως το έχουμε πει, τα πράγματα δυστυχώς έχουν δυσκολέψει κατά πολύ και φαίνεται ότι δυσκολεύουν και σε επίπεδο λαθρομετανάστευσης. Υπάρχουν συχνά ρεπορτάζ, τα λέγαμε, κυρίως βέβαια για ό,τι έχει να κάνει με την περιοχή του Εύρου. Δεν ξέρω και εδώ στην Καστοριά σε τι επίπεδα βρισκόμαστε και αν έχει αυξηθεί ή έχει μειωθεί η λαθρομετανάστευση. Πραγματικά δεν είναι τυχαίο το ότι το πρόβλημα της λαθρομετανάστευσης θεωρείται το δεύτερο μεγαλύτερη σημασία μετά την οικονομική κρίση στη χώρα μας, καθώς δεν έχει βρεθεί λύση πώς να σταματήσουν αυτοί το να έρχονται στη χώρα μας ή το πώς να φύγουν πίσω στις χώρες τους οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι είναι κυρίως αφρασιατικής καταγωγής, από χώρες όπως είναι Πακιστάν, Μπαγκλαντές, Ινδία, Αλγερία, Μαρόκο, Αίγυπτος. Και το πρόβλημα έχει πάρει πλέον ανεξέλεγκτες διαστάσεις. Κάποιος πολύ εύστοχα τώρα, έτσι χαριτολογώντας βεβαίως και σε συνάρτηση με το προηγούμενο σχόλιο που κάνατε, μου είχε πει μάλλον ότι να κοιτάμε να μην γίνει και η Ελλάδα κάποια στιγμή, έτσι, και αρχίζουν και οι Έλληνες ως λαθρομετανάστες να αναζητούν μια καλύτερη τύχη σε οποιαδήποτε άλλη χώρα παρά στη δική τους την χώρα, όπου τα πράγματα είναι δραματικά δυστυχώς. Αυτό είναι γεγονός που ήδη συμβαίνει. Πολλοί Έλληνες νεαρής ηλικίας προσπαθούν να βρουν την τύχη τους στο εξωτερικό. Να βρουν κάποια καλύτερη τύχη από αυτή που θα είχαν στη χώρα μας. Όσον αφορά για τον νομό Καστοριάς, το χρόνο που πέρασε είχαμε μια σχετική μείωση, δεν έχω βέβαια νούμερα, αυτά θα σας τα δώσει ο αστυνομικός διευθυντής, ο κ. Στεφανής, τις επόμενες ημέρες, τα νούμερα, αλλά υπάρχει μια μείωση σε ποσότητα συλλήψεων, λαθρομεταναστών, λόγω του ότι οι υπήκοοι της γειτονικής Αλβανίας έρχονται πλέον με το διαβατήριό τους, αλλά έχει γίνει μια ποσοτική αλλαγή στις συλλήψεις, έχει γίνει μια ποιοτική αλλαγή στις συλλήψεις. Αυτοί που συλλαμβάνονται πλέον το 99% απασχολούν. Πηγαίνουν δηλαδή με την αυτόφορη διαδικασία, γιατί είναι ανεπιθύμητοι στη χώρα μας, είτε έχουν απελαθεί στο παρελθόν, είτε έχουν διαπράξει κάποια αδικήματα. Από ποιες χώρες προέρχονται αυτοί? Αυτό ήθελα να πω στη συνέχεια, το ότι πλέον η Δυτική Μακεδονία και κυρίως η Καστοριά έχει γίνει ένα νέο μονοπάτι λαθρομεταναστών από τις χώρες που προαναφέραμε, από Πακιστάν, Μπαγκλαντές, αλλά κυρίως από τις χώρες Βορείου Αφρικής, Μαρόκο και Αλγερία. Το τελευταίο διάστημα έχουμε συνεχώς τέτοιου είδους συλλήψεις, οι οποίοι, δεν ξέρω το λόγο, ίσως θεωρούν ότι είναι πιο εύκολη η πρόσβασή τους στην Ελλάδα μέσω Αλβανίας, είτε επιχειρούν... Κάνει εντύπωση πάντως. Είτε επιχειρούν... Είναι ο καλύτερος δυνατός δρόμος, ο πιο εύκολος ουσιαστικά, να φτάσουν να έρθουν από την Καστοριά. Κοιτάξτε, αν ο προορισμός τους είναι στην Ιταλία και δεν μπορούν τα καράβια να σταματήσουν στην Ιταλία, με αποτέλεσμα να τους αφήνουν στην Αλβανία, μετά είναι λογικό να ακολουθήσουν αυτό το δρομολόγιο. Πάντως είναι πάρα πολύ συχνό το φαινόμενο αυτό το τελευταίο διάστημα. Πανελλαδικά, επομένως, υπάρχει αύξηση της λαθρομετανάστευσης. Στην Καστοριά υπάρχει μείωση της ποσότητας, αλλαγή της ποιότητας ουσιαστικά της λαθρομετανάστευσης. Έτσι ακριβώς. Και όταν μιλάμε πανελλαδικά υπάρχει αύξηση, τα νούμερα είναι πάρα πολύ μεγάλα. Τεράστια. Μιλάμε για 400-500 άτομα ημερησίως. Σκεφτείτε, ένα χωριό καθημερινά έρχεται στη χώρα μας. Από τον Εύρο, κατά κύριο λόγο. Κυρίως από τον Εύρο. Όπου τα προβλήματα είναι πάρα πολύ έντονα. Είναι πάρα πολύ έντονα και συνεισφέρουμε και εμείς και σαν Καστοριά. Στέλνουμε κάθε μήνα. Εκεί. Ναι, πηγαίνουν με απόσπαση κάθε μήνα συνάδελφοί μας για να βοηθήσουν. Βέβαια αυτό δεν λύνει το πρόβλημα, έχουμε προτείνει άλλες λύσεις εμείς και ήδη βρίσκεται σε έναν καλό δρόμο μία από τις λύσεις που προτείναμε. Επιτέλους για μία φορά εισακούστηκαν κάποιες από τις προτάσεις μας στην πολιτική ηγεσία του Υπουργείου. Τι πρέπει να γίνει, κύριε Αρζουμανίδη, για να δούμε μία λύση, να βρούμε μία λύση στο ζήτημα αυτό? Γιατί όταν μου λέτε 400-500 άτομα καθημερινά, τα οποία προσπαθούν να εισέλθουν παράνομα στη χώρα μας, αντιλαμβανόμαστε όλοι τι σημαίνει αυτό και πόσο ενδεχομένως μπορεί να αυξηθεί στο μέλλον.
Το πρόβλημα είναι κυρίως πολιτικό, δεν είναι αστυνομικό. Δηλαδή δεν υπάρχει τρόπος να αποτρέψεις αυτούς τους ανθρώπους να έρθουν, γιατί μόλις περάσουν τα σύνορά μας ψάχνουν για περιπολικό για να συλληφθούν. Και ξέρουν ότι μετά από λίγες μέρες θα πάρουν ένα χαρτί που θα λέει ότι εντός λίγων ημερών θα πρέπει να αποχωρήσουν από τη χώρα μας, το οποίο στην ουσία τους νομιμοποιεί να μετακινούνται μέσα στην Ελλάδα για το διάστημα αυτό. Από τον Εύρο παίρνουν το λεωφορείο, παίρνουν το τρένο και καταλήγουν όλοι στην Αθήνα. Ποιο είναι το διάστημα αυτό της απέλασης που θα πρέπει να απελαθούν? Μέσα σε πόσο χρονικό διάστημα από τη στιγμή που θα συλληφθούν? Από τη στιγμή που θα συλληφθούν εντός λίγων ημερών παίρνουν αυτό το χαρτί, το οποίο λέει, αν δεν κάνω λάθος, μιλάει για 30 ή 40 ημέρες, οι οποίοι θα πρέπει και οθελώς από μόνοι τους οφείλουν να αποχωρήσουν από τη χώρα μας. Να ρωτήσω κάτι. Υπάρχει κάποιος ο οποίος ελέγχει εάν τελικά αυτοί οι άνθρωποι μέσα σε 30-40 μέρες φεύγουν από τη χώρα μας? Υπάρχει κάποιος μηχανισμός για να το ελέγχει αυτό? Δεν γίνεται να ελέγχει. Βασιζόμαστε απλά και μόνο στη θέλησή τους. Κανείς από αυτούς δεν έχει διαβατήριο μαζί του. Ο καθένας είναι αυτό που θα δηλώσει. Όνομα, επώνυμο, πατρόνυμο, από πού κατάγεται, είναι αυτό που θα δηλώσει. Περνώντας αυτές τις 30-40 μέρες πετάνε αυτό το χαρτί και δηλώνουν κάποιο άλλο όνομα. Δεν ξέρει κανείς ποιος είναι, δεν υπάρχει τρόπος να ελεγχθούν. Άρα εμείς και να τους συλλαμβάνουμε, δεν ξέρουμε ποτέ αν όντως φεύγουν από τη χώρα μας. Όταν θα ξανασυλληφθούν θα πρέπει να γίνει διασταύρωση στοιχείων μέσω των δακτυλικών αποτυπωμάτων που τους έχουμε πάρει. Αλλά και από εκεί και μετά δεν υπάρχει τρόπος για να φύγουν. Όταν δεν είναι γνωστής προέλευσης, για παράδειγμα, όταν οι περισσότεροι από αυτούς δηλώνουν Παλαιστίνοι. Ναι. Πού να τους απελάσεις? Σε ποιο κράτος? Το πρόβλημα είναι κυρίως πολιτικό, δεν είναι αστυνομικό. Πρέπει να βρεθεί κάποια λύση, πρέπει να αποτραπούν να έρχονται στην Ελλάδα. Υπήρχαν κάποιες συμφωνίες με την Τουρκία για επανεισδοχή λαθρομεταναστών, τις οποίες βέβαια η Τουρκία δεν τις στηρεί. Θα πρέπει να ενεργοποιηθούν αυτές οι συμφωνίες με την Τουρκία και θα πρέπει να βρεθούν και άλλοι τρόποι για να μην ξεκινάνε από τις χώρες τους για να έρθουν εδώ. Οι συνέπειες που έχουμε είναι μεγάλες. Δεν είναι το ότι εντάξει, ήρθαν και κάποιοι λαθρομετανάστες και τι έγινε? Έχουμε την οικονομική κρίση, όλοι αυτοί δεν βρίσκουν να κάνουν ούτε ένα μεροκάματο. Κοιτάξτε. Όταν ο άνθρωπος πεινάσει, επειδή δεν μπορεί να δουλέψει, δεν υπάρχουν δουλειές, δεν μπορεί να βρει τον τρόπο για να φάει, ακόμη και να μην είναι εγκληματίας, θα στραφεί σε μικροκλοπές, σε ληστείες, και γι' αυτό έχουμε μια πολύ μεγάλη αύξηση της εγκληματικότητας στο τελευταίο διάστημα. Αυτό, γιατί πολλές φορές κατηγορούνται οι όποιας εθνικότητας λάθρομετανάστες έρχονται στη χώρα μας. Από την άλλη βέβαια η εγκληματικότητα έχει αυξηθεί και σε ό,τι έχει να κάνει με το εσωτερικό της χώρας, δηλαδή με τους Έλληνες εγκληματίες, οι οποίοι θα κάνουν είτε κλοπές, μικροκλοπές, είτε ληστείες, είτε οτιδήποτε άλλο. Γιατί μόνο οι λαθρομετανάστες πεινάνε στη χώρα μας? Δεν πεινάνε. Έτσι όπως τα έχουμε κάνει τα πράγματα σήμερα, πολύ περισσότερο πεινάνε οι Έλληνες παρά οι λαθρομετανάστες. Είναι λογικό, το ζούμε καθημερινά. Εγώ βλέπω και ανάμεσα στους συναδέλφους. Έχουμε εξαθλιωθεί οικονομικά, η κατάσταση είναι δύσκολη, το ηθικό είναι πολύ πεσμένο. Περπατάμε στον δρόμο και δεν βλέπουμε έναν άνθρωπο να χαμογελάει, είναι όλοι σκυθροποί. Γι' αυτό είπα αισιοδοξία και να επιστρέψει το χαμόγελο. Ζούμε δύσκολες στιγμές όλοι μας. Το θέμα είναι ότι σίγουρα όλοι αυτοί οι λαθρομετανάστες ρισκάρουν ακόμα και τη ζωή τους, αναζητώντας ουσιαστικά μια καλύτερη ζωή, μια καλύτερη τύχη. Το θέμα είναι κατά πόσο η Ελλάδα μπορεί να τους προσφέρει αυτή την καλύτερη ζωή και την καλύτερη τύχη. Να έρθουν νόμιμα βεβαίως στην χώρα. Από εκεί και πέρα φαντάζομαι όμως και το ζήτημα αυτό θα πρέπει να διευθετηθεί με κάποιο τρόπο, να πάρθουν αποφάσεις. Διότι όπως είπατε κι εσείς, τη στιγμή που η Ελλάδα διώχνει τα δικά της παιδιά, το δικό της ουσιαστικά κόσμο, σε κάποια άλλη χώρα για να αναζητήσουν μια καλύτερη τύχη, κατά πόσο μπορούμε να δεχτούμε τον οποιονδήποτε άλλο, είτε για να δουλέψει είτε για το οτιδήποτε άλλο. Και διαχωρίζω, είναι τελείως διαφορετικό το να εισέρχεται κάποιος σε μια χώρα νομίμως και τελείως διαφορετικό να εισέρχεται παράνομα. Έτσι δεν είναι? Πραγματικά είναι τελείως διαφορετικό, γιατί αυτός που εισέρχεται νόμιμα ξέρεις ποιος είναι, ξέρεις που κατοικεί, ξέρεις τι έχει διαπράξει, μπορείς να τον βρεις κάθε στιγμή. Αυτός που έρχεται παράνομα, ό,τι και να κάνει χάνεται μετά μέσα στην ανωνυμία του. Και είναι γεγονός ότι όλα αυτά δεν τα λέμε
με ένα ύφος ρατσιστικό. Δεν είμαστε οι Έλληνες ρατσιστές. Σε καμία περίπτωση. Και... Αν μη τι άλλο, πόσοι Έλληνες δουλεύουν σε ξένες χώρες ουσιαστικά και ζουν από ξένες χώρες. Σε καμία περίπτωση δεν το λέμε αυτό. Απλά είναι ένα θέμα το οποίο θα πρέπει με κάποιον τρόπο να βρει τη σωστή διέξοδο, να βρει τη λύση του. Δεν γίνεται διαφορετικά. 400-500 άτομα ημερησίως να δέχεται η χώρα από οποιοδήποτε κράτος και προέρχονται αυτοί, νομίζω ότι δεν μπορεί να αντέξει. Πρέπει να μπει μια σωστή σειρά. Ένα σημαντικό σημείο που θα ήθελα να κάνω μια αναφορά είναι ότι κατά καιρούς βλέπουμε ότι από διάφορες οργανώσεις